Γεια σας, είμαστε οι Subs Zero και αυτό είναι το podcast Mystery and Horror. Και στο σημερινό επεισόδιο θα δούμε παρέα το μύθο του αμήλικτου χειμερινού ηλιοστασίου. Στο δρόμο για το Πετροχώρι, στην ανηφόρα που οδηγεί στην ψηλότερη και άγονη κορυφή των Αγράφων, στην Καράβα, λίγο πιο έξω από την περιοχή που βρίσκονται οι στάνες της πλατιάς, μπορεί κανείς να συναντήσει ένα μεγάλο δέντρο, με τον κορμό του σκισμένο στα δύο. Ίσως να ήταν βελανιδιά, ίσως καρυδιά. Κανένας δεν μπορεί να πει με σιγουριά. Αυτό που ξέρουμε όμως από τους μύθους της Θεσσαλικής επαρχίας είναι ότι σε αυτό ακριβώς το δέντρο, οι βοσκοί της περιοχής έκαναν τις χειμερινές τους προσφορές. Αν παρατηρήσει κανείς με προσοχή το δέντρο, μπορεί ακόμα να διακρίνει κάποιους σκουριασμένους γάτζους, τους οποίους το ξύλο παλεύει να καταπιεί με το πέρασμα των χρόνων. Οι γυραιοί λένε πως λίγο πριν τη νύχτα του χειμερινού ηλιοστασίου, ο εκάστοτε προύχοντας ή προεστός κρέμαγε στο δέντρο μια καρδάρα με ζεστό γάλα και πρόβιο αίμα, με σκοπό να προσελκύσει τα κοράκια από τους γύρω γκρεμούς και να μαζευτούν εκεί για να συζητήσουν τα μελούμενα της επόμενης χρονιάς, μεταξύ άλλων. Εκείνη την περίοδο του Δεκέμβρη, το δέντρο περιτριγυριζόταν από θάμνους, στους οποίους τη συγκεκριμένη νύχτα κρύβονταν 5 παιδιά, των οποίων τα ρουχαλάκια ήταν σκισμένα και μαδημένα από το χορό. Κρυμμένα στους θάμνους, άκουγαν τις κουβέντες των κοράκων και σαν ξημέρωνε, γυρνούσαν στο χωριό για να μεταφέρουν τα λεγόμενα. Και ως αντάλλαγμα ζητούσαν δόντια. Δόντια μαυρισμένα από το κρύο. Δόντια που δίνουν δύναμη σε όποιον τα φοράει στο λαιμό του. Το 1913, 5 τέτοια παιδιά κρύφτηκαν από πολύ νωρίς στους θάμνους, γύρω από το δέντρο. Πολύ πριν ξεκινήσει η νύχτα του χειμερινού ηλιοστασίου της χρονιάς εκείνης. Ίσως από βαρεμάρα, ίσως από φθόνο. Τα παιδιά κορόιδευαν τον ήλιο και του πέταγαν πόδια πουλιών, σπασμένα κόκαλα και άλλα μυαρά πράγματα που είχαν μαζέψει κατά το χορό τους από πηγάδια και καταστραμμένα σπαρτά. Και ο ήλιος, λίγο πριν βγάλει την τελευταία του πνοή, τα κοίταξε με μίσος όμοιο με εκείνο των καταδικασμένων όταν κοιτάνε αυτόν που ευθύνεται για τη μοίρα τους. Με αυτό το βλέμμα, ο ήλιος καταράστηκε τα παιδιά με μια μικρή πληγή κάτω από τη γλώσσα τους, η οποία κάθε μέρα θα στράγγιζε τη λαλιά τους, και τα πόδια τους κατά τη διάρκεια της ημέρας θα ήταν σαν κουτσά. Τα παιδιά όμως δεν κατάλαβαν τι έγινε, γιατί τη νύχτα η κατάρα δεν λειτουργούσε. Ούτε κατάλαβαν τις τεράστιες καμπούρες που σηκώθηκαν από το έδαφος παραδίπλα τους και άρχισαν να σέρνονται προς τον βορρά. Η προσοχή τους ήταν αποκλειστικά στραμμένη στο δέντρο και στις κουβέντες των κορακιών. Και τα κοράκια ξεκίνησαν την κουβέντα τους δοξάζοντας τη συγκεκριμένη νύχτα, την μεγαλύτερη του χρόνου. Αλλά και κάθε νύχτα που, όπως είπαν και τα ίδια, προσφέρει κάλυψη για τα δόλια έργα των ανθρώπων. Και τα κοράκια προσκύνησαν τις γιγαντιαίες μάζες που κατευθύνονταν στο βορρά με κινήσεις τόσο σπαστικές σαν των κρεμασμένων, και στο διάβα τους άφηναν το χώμα παγωμένο και στην όψη τους άφηναν τις ψυχές καμένες. Τα παιδιά, φοβισμένα, μάζεψαν όσο κουράγιο τους είχε απομείνει και εμφανίστηκαν στα κοράκια για να συζητήσουν για την επόμενη χρονιά. Όμως τα κοράκια, έχοντας δει τη συμπεριφορά των παιδιών προς τον ήλιο, δεν έβγαλαν ούτε κρόξιμο από το ράμφος τους. Αντιθέτως, πέταξαν μακριά, στην κορυφή της οροσειράς, και την ίδια στιγμή ένας κεραυνός έπεσε και έκοψε το δέντρο στα δύο. Και τα παιδιά, μην έχοντας καταφέρει να μάθουν το μελούμενο της επόμενης χρονιάς, όπως ήταν το έθιμο, επέστρεψαν στο σπίτι τους
και προσπάθησαν να κοιμηθούν με τις τύψεις και την αγωνία να τρυπάει το μυαλουδάκι τους. Η ντροπή τους ήταν τόση που ούτε στους γονείς τους δεν τόλμησαν να πούν τι έγινε. Θεώρησαν πως θα ήταν καλύτερο να τους το πούν το πρωί. Μα με την εμφάνιση του πρωινού ήλιου, κανένα τους δεν μπορούσε να αρθρώσει λέξη και τα πόδια τους δεν τα βαστούσαν. Μόνο με μπαστούνι μπορούσαν να μετακινηθούν. Κατέληξαν με τα πολλά να φύγουν από το χωριό και να ζουν σε βόλιες αλεπούδων και ποτέ ξανά δεν χόρεψαν στο φως της ημέρας. Σύμφωνα με το θρύλο, κατά το σούρουπο μπορεί κανείς να τα δει και να τα ακούσει να χορεύουν και να παίζουν με μανία υπό τους ψιθύρους του κάτω κόσμου, κοντά σε βάραθρα, σπηλιές και πηγάδια. Με αυτόν τον τρόπο υμνούν τον ερχομό του χειμερινού ηλιοστασίου και δοξάζουν τον θάνατο του ηλίου. Και όσο για τα πολύπειρα κοράκια, δεν εμφανίστηκαν ποτέ ξανά σε αυτόν τον τόπο. Και αυτός ήταν ο μύθος του αμήλικτου χειμερινού ηλιοστασίου. Ένας μύθος που έχει ως τόπο καταγωγή στη Θεσσαλία. Τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Και μέχρι τότε, do not subscribe!